Αυτό το περιμέναμε πάρα πολύ χρόνο. Δυστυχώς ήταν συνδεδεμένο και με τις φορολογικές δηλώσεις. Και αναγκαστικά περιμέναμε να βγει αυτή η απόφαση. Τώρα τι γίνεται με αυτές τις αποφάσεις. Μπαίνοντας ο καθένας με τους κωδικούς τάξης μέσα στη μερίδα του, βλέπει τι ποσά έχει πάρει σε επιστρεπτέας. Βλέπει τι ποσό πρέπει να δώσει, μείον την έκπτωση δηλαδή που οι περισσότεροι είμαστε στο 50%, και βλέπει επιπλέον αυτός που θα το δώσει μετρητής μέχρι τις 29 εβδόμου τι έκπτωση έχει επιπλέον, αλλά και υπάρχει και μια στήλη η οποία λέει ότι γίνονται 96 δόσεις και στις 96 δόσεις αυτές πάλι έχει τη μηνιαία δόση που υπάρχει και μπορεί να δίνει ο καθένας για 8 χρόνια. Οπωσδήποτε είναι ένας πίνακας ο οποίος μας βοηθάει πάρα πολύ. Γιατί με τις εγκυκλίωσεις που είχαν βγει ήταν δύσκολο ο καθένας να υπολογίσει πώς έχει πάρει, πώς πρέπει να δώσει. Ενώ τώρα το κράτος καθόρισε τα ποσά που πρέπει να επιστραφούν πίσω και τα ποσά με τον τρόπο που θα γίνουν, τι έκπτωση θα έχουμε και πώς θα δίνουμε τις δόσεις. Άρα είναι κάτι πολύ καλό. Τώρα, επειδή το δημόσιο πολλές φορές κάνει κάποια πράγματα, αλλά βρίσκουμε και τις δυσκολίες κατευθείαν μπροστά μας. Ήδη σήμερα μπήκαμε να πάρουμε φορολογικές ενημερώτες. Επειδή είχαν βεβαιωθεί αυτά τα ποσά, δεν μας δινόταν η φορολογική ενημερώτητα. Παρόλο που προβλέποντας σε αυτό, είχαν εκδώσει απεργικές αποφάσεις ότι δεν θα υπολογίζονται τα ποσά των επιστρεπτέων προκαταβολών που είναι σαν χρέος για τον επαγγελματία, δεν θα υπολογίζονται ώστε να παρακρατούνται από όταν ζητάμε και είναι για να μας πληρώσει το δημόσιο. Παρ' όλα αυτά μέχρι σήμερα και μέχρι σε κάποιες μέρες θα έχουμε πρόβλημα. Άρα αυτοί που έχουν πάει να πάρουν φορολογική ενημερότητα να ξέρουν ότι πιθανόν να αντιμετωπίσουν το πρόβλημα αυτό. Η εγκύκλειος είναι συγκεκριμένη, μπορεί να την κρατούν στα χέρια τους ή να την ψάξουν, να την βρουν όποιοι θέλουν, να την προσκομίζουν στη ΔΟΗ, αν είναι ανάγκη να πάνε στη ΔΟΗ, ούτως ώστε να βγει η ενημερότητα αυτή. Πιστεύω ότι σε πολύ γρήγορο διάστημα θα πρέπει να τακτοποιηθεί αυτό, ούτως ώστε να μην ταλαιπωρεί τον κόσμο. Βεβαίως ήταν ένα βάρος όμως που το γνωρίζαμε. Γνωρίζαμε ότι κάποια ποσά θα επιστραφούν σε αρκετές περιπτώσεις, ήταν και με 70%, ήταν και με 30%, δηλαδή υπήρχαν κλίμακες. Αλλά το ότι μπήκαμε κατά κάποιο τρόπο και αυτοί που θα επιστρέφουν περισσότερα ποσά, μπήκαμε στο 50%, είναι σημαντικό. Άρα είναι ένα ποσό το οποίο τους βοηθάει, τους κρατάει ένα αρκετά σημαντικό ποσό, τους χαρίζει. Και επιπλέον ότι τους κάνουμε πολλές δόσεις. Ξεκινήσαμε, θυμόστε, τις 48 δόσεις, τις 60, έχουν πάει τώρα στις 96. Είναι σημαντικό. Βέβαια, όταν σας γυρεύουν πίσω χρήματα, όταν τα παίρνουμε βέβαια είναι καλό. Όταν μας γυρεύουν πίσω χρήματα δεν είναι και τόσο καλό.